Σήμερα, Κυριακή 16 Φλεβάρι, βρεθήκαμε στο κέντρο της Αθήνας οι περισσότεροι που μπορούσαμε να κόψουμε την πίτα μας, να ευχηθούμε χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να συναντηθούμε, να πούμε δύο κουβέντες, να πούμε δύο ιστορίες, να πιούμε μια τσικουδιά με λίγη γραβιέρα και να περάσουμε μια ωραία ημέρα, ένα ωραίο πρωί, πάντοτε στις θύμησες του Κεφαλά. Ο Σύλλογος Κεφαλιανών Αττικής, ένας σύλλογος που ιδρύθηκε από Κεφαλιανούς από το χωριό Κεφαλά κοντά στο Βάμο από Κορώνου Χανίων, έχει σκοπό να ενώσει τους χωριανούς που είναι ξενιτεμένοι στην Αθήνα και να τους φέρει πιο κοντά στα ήθη, στα έθιμα του χωριού. Μια ιστορία περίπου 50 χρονών, έχει κάνει πάρα πολλές εκδηλώσεις με ιδιόκτητο μουσείο στο χωριό, στην πλατεία του χωριού δίπλα στο σχολείο, στη σχολή μάλλον όπως ονομάζεται, και με πολύ μεγάλο κοινωνικό έργο. Όλοι μας προσπαθούμε, όσοι έχουμε καταγωγή ή γεννηθεί εκεί πέρα, να βοηθήσουμε να μείνει ζωντανό το χωριό στη θέση του και στις μνήμες μας, σε όσους είμαστε εδώ πέρα. Καλή χρονιά, με υγεία, χαρά και παγκόσμια ειρήνη. Εύχομαι να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Περάσαμε ένα πολύ δύσκολο προηγούμενο διάστημα. Είχαμε και κάποιες πολύ σημαντικές απώλειες. Θα ήθελα να μνημονεύσω μόνο τον πρώην πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου του Κεφαλά που χάσαμε πρόσφατα, το Διονύση το Θεοδωράκη, και να στείλουμε όλοι μαζί συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Και φυσικά που ήταν μια τεράστια απώλεια και κάτι πολύ απροσδόκητο και απρόσμενο και κοσμικό, που χάσαμε τον αντιπρόεδρο του συλλόγου μας, τον Δημήτρη Ραϊλάκη, και στη μνήμη θα ήθελα να κρατήσουμε τώρα 1 λεπτό σιγή. Αιωνία του η μνήμη, να είμαστε καλά, να τους θυμόμαστε. Αυτό μάλιστα. Έλα, πάρει Μαριάννα. Πρώτο κομμάτι του Χριστού. Ωραία. Δεύτερο κομμάτι του χωριού. Τρίτο κομμάτι του Πολιτιστικού Συλλόγου Κεφαλά. Θα το στείλουμε στον κύριο Καραμπινάκη. Τέταρτο κομμάτι του συλλόγου μας. Του κύριου Ακαπανάκη, της κυρίας Μελιάδου, της κυρίας Γεωργουλάκη, της κυρίας Δημητρούλας, της κυρίας, ποιον ξέχασα, Γεωργουλάκη, της κυρίας Στέλλας Κουκλάκη περαστικά, και στο δικό μου και το συλλόγου του συλλόγου, και του χρόνου με υγεία. Το γράφτες λάθος.